Ξεκίνησαν οι Ακαδημίες του Φωστήρα 22 Αυγούστου με προετοιμασία των ΚΑΠΑ-17, την ομάδα νέων του Φωστήρα με προπονητή του Μανώλη του Βερηγού, γυμνασίου του Γιάννη του Μιχάλη και φυσικοθεραπευτή της ομάδας τον Δημήτρη Μήλο. Στόχος φέτος της ομάδας των ΚΑΠΑ-17 είναι να κάνει μια ανώλογη πορεία από την περσινή. Πέρυσι κατακτήσαμε το πρωτάθλημα στον όμιλο των ΠΑΕ και ευελπιστούμε ότι φέτος θα έχουμε μια ανάλογη χρονιά. Εν συνεχεία ξεκινήσαν οι υπόλοιπες ακαδημίες 6 Σεπτέμβρη. Ξεκίνησαν τα τμήματα ΚΑΠΑ-15, ΚΑΠΑ-13, ΚΑΠΑ-11 και Junior, καθώς και τα προ-Junior της ομάδας με προπονητές τον Κούβα, τον Νίκο, τώρα πώς είπαμε, δηλαδή εμένα, στους ΚΑΠΑ-15 και ΚΑΠΑ-13, τον Κώστα τον Καγκάδη στους ΚΑΠΑ σαν Junior και προ-Junior του Φωστήρα και τον κύριο, τον Πέτα, τον κύριο Πέτα στην ομάδα ΚΑΠΑ-13 του Φωστήρα. Οι στόχοι των Ακαδημίων του Φωστήρα, όπως και πέρυσι, είναι να δείξουν ένα ανάλογο πρόσωπο, να παίξουν καλό ποδόσφαιρο και να γεμίσουμε με περισσότερα παιδιά τις Ακαδημίες μας. Σημαντικό κομμάτι βέβαια σε αυτό το ρόλο παίζει η διοίκηση του Φωστήρα που είναι κοντά στις Ακαδημίες, έχει δείξει ένα θετικό πρόσωπο, είναι κοντά μας, μας στηρίζει και μας βοηθάει σε ό,τι έχουμε ανάγκη. Υπεύθυνος Ακαδημιών είναι ο κ. Στέλιος Καράμπελας, από την αρχή της προετοιμασίας είναι κοντά μας, λύνει τα προβλήματα των Ακαδημιών και ευελπιστούμε και πιστεύουμε ότι και φέτος θα έχουμε μια καλή και ανάλογη πορεία όπως την περσινή σε όλα τα βήματα του Φωστήρα.